Κουλεπίδης. Γιάννη. Μπράβο ρε! Έτσι, γεμίστε την μπάλα ρε. Πέρασε! Δες τι γίνεται. Δες τι γίνεται. Απέναντι! Μπράβο! Βαθιά. Κάτω τόλι! Το έχω κύριε! Γκολ! Γκολ! Μέσα! Μέσα! Μέσα μπήκε ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα μπήκε η μπάλα! Όχι ρε πουτάνα μπάλα! Ρε μάλακα! Ρε μάλακα! Του σφίριξε. Λάτσμαν, είσαι μαλάκας ρε! Μισό μέτρο μέσα ήταν ρε. Καλά εσύ τι θα πεις ρε μαλάκα. Ότι είσαι μακριά. Ο άλλος δεν είδε, εσύ είσαι μακριά. Μισό μέτρο μέσα ήταν ρε παιδιά. Μισό μέτρο μέσα μπήκε. Είμαι μακριά και είμαι κοντά.